Ήρα, φέρε μας τον άντρα. Αν δεν κατάλαβες, είναι τον κύριο με τα μαλλιά. Ελάτε παρακαλώ. Γεια. Λοιπόν, ξεκινήστε να γράφετε. Για την έρευνα, ήρθατε κύριε μου. Ωραία, Λοιπόν, συμπληρώστε. αρχίζουμε. Τι είναι, τι μέτζικα μιλάμε. Πόσες εξόδους κάνετε την εβδομάδα, κύριε μου, άνθρωπέ μου? 3. Ωραία. Βάλτε Προχωράμε. εδώ. Τι προτιμάτε να πίνετε? Σε ένα free αλκοολούχο ποτό. Μπύρα, τι θέλετε. Νερό. Βάλαμε Νερό. δύο. Αλκοολούχο λέει, το νερό δεν έχει αλκοόλ, εκτός αν θέλετε πάλι το νερό. Αλκοόλο. Κρασάκι. Ωραία, κρασάκι. Παρακάτω. Τι Εδώ προτιμάτε πέρα- συνοδευτικό. Εδώ πέρα ρωτάει, θέλετε να κερδίσετε έως 4.000 ευρώ? Ναι. Ωραία, συμπληρώστε. Ωραία, Πολύ καλά, το Γεια τμήμα σας. σας θα περάσει. Λοιπόν, Τι είναι. παίζουμε? Παίζουμε. Πολύ Πώς σε ωραία. λένε? Στράτο. Γεια σου Στράτο. Έλα ρε Στρατό, Δημήτρης, καλά είσαι? Λοιπόν, 5 δοκιμασίες, 5 χρηματικά ποσά. 200, 500, 1000, 2000, 4000 ευρώ. Είσαι έτοιμος να αντιμετωπίσεις το challenge? Είμαι. Ωραία. Ακουστικό παρακαλώ. Ήρα, κύριε. καλωδίωσε τον. Τίποτα, ρε, για μια έρευνα εκεί. Για κάτι εξόδους. Πόσο εξόδους κάνει είπαμε, κάτι τέτοιο. Θα μας τελώνουν αυτοί. Λοιπόν, Στράτο, είμαστε έτοιμοι για την πρώτη δοκιμασία και τα 200 ευρώ. Η δοκιμασία λέγεται «Συνέχισε τη φράση». Φράση πρώτη. Το καλύτερο φάρμακο για το βήχα είναι η φασολάδα. Το καλύτερο φάρμακο που βάζω για τον βήχα, γιατί ήμουν κρυωμένος εχθές, ήταν φασολάδα μιλάμε. Φασολάδα είναι το καλύτερο φάρμακο. Δηλαδή μου είχα κρυώσει, απίστευτο. Και ο γιατρός μου το είπε. Ο Βίχας κάνει καλό στη φασολάδα. Καλή. Μου το είπε ο γιατρός και μου λέει εντάξει πήγαινε μου λέει να φας φασολάδα χθες. Δεύτερη φράση. Η ζωή είναι ένα κρεμμύδι. Εντάξει, μιλάμε. Τη ζωή την ξέρεις. Η ζωή είναι ένα κρεμμύδι να φανταστείς. Να σου πω κάτι. Δεν να σου πω κάτι. Αυτή η ζωή μιλάμε. Εντάξει, είναι απίστευτη. Είναι κρεμμύδι. Ξεφλουδίζει και χάνεται συνέχεια. Δεν μπορείς να δεις που είναι και να χάνεται. Τρίτη φράση. Μη χαμογελάτε, φαίνονται. Τι είπατε? Μη χαμογελάτε ρε. Μη χαμογελάτε. Φαίνονται Μαρία. Μη χαμογελάς ρε. Ρε μην κάνεις τίποτα. Τρομάζει. Δεν σε τρομάζω ρε. Φαίνονται. Κοίτα αυτό που χαμογελάς. Πώς είναι έτσι. Πω δρόμος. 200 ευρώ είναι δικά σου, συγχαρητήρια. Λες να με έχουν ματιάσει. Τι να πω ρε. Πρέπει να με έχουν ματιάσει. Στράτο. Δεύτερη δοκιμασία για 500 ευρώ. Θέλουμε να αναφερθεί στη Μαρία 5 φορές με διαφορετικό όνομα. Πες την μία φορά Λίτσα. Πες την μία φορά Παναγιώτα. Εσύ τι κάνεις. Μαλάκι μου κάτσε κάτω. Κάτι έπαθες, τι έπαθες? Τίποτα δεν έπαθα. Κάτσε. Πες μου. Κάτσε. Τι έπαθες? Ρε λιτσάκι μου. Τι έχεις κάνει? Ρε Παναγιώτα μου, ηρέμησε. Ρε Γιωτάκη, ηρέμησε. Άλλες 3 φορές, ωραία. 2 άλλες 3 θέλουμε. Έλα ρε τώρα. Το με τρομάζεις. Ρε Λενάκη, κάτσε κάτω. Άντε, κάτσε εκεί πέρα. Έλα λιτσάκι, κάτσε. Άντε. Λιτσάκι, Μαρία με λένε. Τι λες? Δεν τη λέω. Έλα Γιωργίτσα, κάτσε. Άλλο ένα θέλουμε. Δώρα μου, κάτσε εκεί πέρα. Τέλεια, 500 ευρώ είναι δικά σου. Άντε μαράκι. Γιατί κάτσε εκεί. Κάτσε μας με την παραγγελία. Δεν κάθομαι, Έλα. τι έπαθες? Μας φέρνουν τώρα την παραγγελία που να δω. Τι έπαθες εσύ ρε. Τι έπαθες, Τι έπαθες, τίποτα. φαίνεσαι πολύ παράξενα. Ρωτάει τον εαυτό τι έπαθες, τίποτα. Τι έπαθες εσύ. Τίποτα, εσύ τίποτα. Λέγε, τι θέλεις. Κάτσε ρε. Νιώθεις καλά? Ναι, μια χαρά είναι. Όχι, μια χαρά είμαι. Γεωργίτσα μου, καλά είμαι. Μου λέει θα σου κάνω, λέει, θα σε ξεματιάσω, αλλά άμα λέει δεν πιάσει. Με τρομάζεις. Κάτσε ρε εκεί. Τι σου κάνω. Τρομάξε με λίγο βλάχο. Πάνε σε έναν γιατρό. Το δεύτερο ποτέ να πιει μέσα. Στην έρευνα. Όχι τελικά, τι ρωτήσεις κάνω. Τρίτη δοκιμασία για 1000 ευρώ. Σε λίγη ώρα θα πάθεις μια τρομερή κράμπα στο πόδι σου. Και η φίλη σου πρέπει να σε βοηθήσει
να την ξεπεράσεις. Στο αριστερό πόδι. Μπορεί να είναι γάμπα, τετρακέφαλο, προσαγωγό, όπου θέλεις εσύ. Με τις οδηγίες σου θα τη βοηθήσεις να σε τρίψει για να ξεπεράσεις την κράμπα. Όταν είσαι έτοιμος, ξεκινά. Αχ, ξέρεις τώρα. Α, ρε το πόδι. Α, κράμπα ρε. Έπαθα κράμπα. Για λίγο να εδώ. Για λίγο. Τι έπαθες? Το μούδια στο πόδι. Κράμπα ρε παιδί. Για πιάσει κράμπα εδώ πέρα. Για δες. Τι σε κάνω τώρα? Όχι. Πιάσ' το. Τρίψτε το εδώ πέρα. Τρίψτε έτσι εκεί. Τρίψτε το. Τρίβε, δώσεις το. Φέρε το πόδι, φέρε το πόδι. Κράμπα, του κάνει άλλη. Λες και σου βλύζει τα αρνί. Τι να κάνω, του λέει, τι να κάνω. Πίεσε, ωραία. Μπορεί να πιέσει και με τα δύο εδώ πέρα, έτσι να το πιέσει το πόδι από εδώ. Δεν έχεις παιδάκι. Με όλο χέρι αυτό. Κράμπα ρε. Πήγα για βόλες σήμερα ρε. Πήγα για βόλες σήμερα. Τσακίστηκα. Όχι ρε, είχα το πόδι μου πάνω τόση ώρα και ξέρεις, δεν μου διάζει. 1.000 ευρώ είναι δικά σου. Δεν σε καλά. Τι έχεις πάθει? Αν δεν πας καλά μου φαίνεται. Φοβάμαι ότι κάτι έπαθες. Όχι ρε, τι να πάθω ρε. Εντάξει, τι να πάθω. Τι να πάθω. Σε λύση. Τι να πάθω. Να σε έκανε. Λοιπόν, Στράτο, μέχρι στιγμής κερδίζεις 1.000 ευρώ. Εάν θέλεις να συνεχίσεις την επόμενη δοκιμασία για τα 2.000 ευρώ, πιάσε το γόνατό σου. Να σε έκανε. Τέταρτη δοκιμασία για τα 2.000 ευρώ. Θέλω να φωνάζεις τη σερβιτόρα μας και όταν έρχεται να την στέλνεις πίσω. Του δεν θες τίποτα. Κάτσε, κουβεντιά, λίγο. Παρακαλώ. Όχι. Δεν σας θέλω κάτι, εντάξει. Δεν φωνάξατε? Όχι, δεν σας θέλω. Θέλετε να το φωνάξω? Όχι. Κουβεντιά. Θέλω να φύγω και να σε πάω στη γιατρό. Πείτε μου. Τίποτα, δεν σας φωνάξα. Πάλι λάθος έκανα. Ναι, λάθος. Δεν είναι καλά σου λέω. Δεν είναι καλά. Κουβεντιά. Κουβεντιά. Τίποτα. Δεν θέλω τίποτα. Απλά εντάξει, να δω. Δεν σου φώναξα. Ρε, το μαγαζί να δουλεύει καλά. Δουλεύει καλά το μαγαζί. Το λες να δουλεύει καλά το μαγαζί. Έχεις πόσο μέτρο μάζε. Ρε, μην είσαι χάζι, σου λέω. Μην έχεις πρόβλημα. Πείτε μου. Τίποτα, εντάξει. Τι τίποτα. Δουλεύετε? Όχι, δεν έτσι. 3 φορές και δεν θέλετε τίποτα. Όχι, δεν σου λέω, δεν θέλω τίποτα. Ευχαριστώ πολύ. Απλά εντάξει, για να δω αν δουλεύει το μαγαζί καλά. Εντάξει, μια χαρά, πολύ Με καλή. τσεκάρετε δηλαδή? Ναι, όχι, συγγνώμη, λάθος. Συγγνώμη. Τι να πω, εντάξει. Μαρίνα. Έλα, εντάξει, ναι. Αφού ξέρεις, δεν θες να δεις αν δουλεύει το μαγαζί καλά. Πού πας? Μαρία. Για το γιατρό, πάει να βγει για το γιατρό. Λοιπόν, μέχρι αυτή τη στιγμή κερδίζεις 2.000 ευρώ. Μπορείς να σταματήσεις εδώ και να πάρεις αυτά τα χρήματα. Βέβαια, μπορείς να συνεχίσεις για την τελευταία, την πέμπτη δοκιμασία και τα 4.000 ευρώ. Σε ενημερώνω όμως ότι αν δεν τα καταφέρεις, θα φύγεις με 500 ευρώ. Αν θες να συνεχίσεις, πιες λίγο από το milkshake σου. Ωραία, είσαι μαζί μας. Παιδιά, αυτή είναι πάνω και κλαίει. Αυτή είναι πάνω και κλαίει. Κλαίει. Ναι, έχει πιάσει το μαγαζάτορα και κλαίει και λέει ότι αυτή έχει πάθει κάτι νευρολογικό. Πήγα και εγώ εκεί. Μου λέει δεν είναι καλά. Του λέω γιατί εκτός από αυτό που μου έκανε και μου λέει. Πώς το λένε, μου λέει έχει πάθει ασυνάρτητα πράγματα. Μου λέει κλαίει ρε παιδιά. Σοβαρός θέλω να, σοβαρός, μην γελάς. Γιατί η άλλη κλαίει. Σοβαρά. Να σου πω ποια είναι η δοκιμασία. Η πέμπτη δοκιμασία για τα 4.000 ευρώ είναι η εξής. Εσύ πρέπει να φωνάξεις τον υπεύθυνο και να του πεις πόσο πολύ σ' αρέσουν οι καρέκλες που κάθεσαι εσύ και οι φίλοι σου. Και ότι θες να τις αγοράσεις.
Θα του πεις πόσο κάνουνε, αυτός ξέρει τι ποσό θα σου πει, θα βγάλεις, θα του δώσεις τα λεφτά και μετά θα σου πούμε τι θα κάνεις. Μ' αρέσει καλά. Τι? Κάτσε ρε μαράκι, τι έπαθες? Το πήρα και φεύγω να θέλεις, εντάξει ρέμεις. Σιγά. Τι έπαθες? Είσαι καλά? Συγγνώμη λίγο. Νομίζω ότι θα φωνάξει πάλι την ίδια. Όχι εσένα, κάτσε λίγο να βρεις πάλι αυτή. Εσύ με έβρισε πριν. Θα σου δώσω τον υπεύθυνο. Τον υπεύθυνο λίγο. Καλησπέρα. Φίλοι μου δεν αισθάνονται καλά εδώ πέρα. Έκλειγε πριν, δεν ξέρω. Την είδα πριν. Α, την είδατε. Ναι, ήρθε μέσα η κοπέλα. Εντάξει, τίποτα. Απλά εντάξει. Μπορώ να βοηθήσω σε κάτι. Όχι, εντάξει, απλά μάλλον της αρέσουν οι καρέκλες που καθόμαστε, οπότε δεν θα αγοράσουν. Πόσο έχουν? Δεν κατάλαβα. Να αγοράσουμε τις καρέκλες, πόσο έχουν? Ποιες καρέκλες? Αυτές που κάνει η κοπέλα εδώ. Μισό λεπτό. Η Ξαναπείτε το, γιατί... Η κοπέλα δεν αισθάνεται καλά και μάλλον επειδή μου είπε ότι της αρέσουν οι πολυχρόνιες, γι' αυτό. Σου αρέσουν οι πολυχρόνες? Τι σου αρέσει, Τι έχεις ρε μαλάκι, τι έχεις κάτι? Θες καρέκλες? Να πάμε τις καρέκλες, πόσο έχουνε? Κοίταξε, δεν μου έχει συμβεί να πουλήσω καρέκλες. Καφέ είμαστε, αλλά να τσεκάρω λίγο το τιμολόγιο για αυτά, γιατί δεν θυμάμαι καν πόσο κάνουν. Τσεκάρε, δεν με τι είναι μαλάκι? Είναι σίγουροι ότι ο φίλος σας έχει τρελαθεί. Το έχει πάρει απόφαση, φαίνεται. Είσαι καλά? Οκ. Το κόστος είναι στα 150 ευρώ. Κανονικά δεν πουλάμε καρέκλες. Μισό λεπτό. Βγάλε τα λεφτά και σκάστα επάνω στο τραπέζι. Ναι, θα σας πάω για την ιδέα. Εγώ τις θέλω και πληρώνω. Μένει, τις θέλω και θα τις πληρώσω. Μου δίνεις 150 ευρώ για τις καρέκλες. 150 ευρώ. Θέλω εγώ να τις πληρωθώ, δεν έχω κανένα θέμα. Μαλάκες, πάρουμε τις θέλεις. Για τα 4.000 ευρώ, με το που φύγει ο υπεύθυνος του καταστήματος, έχεις 2 λεπτά να πεις στη φίλη σου να πάρετε από μία καρέκλα και να κατεβείτε κάτω τα σκαλιά να φύγετε από την πίσω πόρτα και να έρθετε εδώ σε εμάς. Όταν μου ζητάνε επιχειρηματίες, όταν μου ζητάνε να αγοράσουμε 2 καρέκλες, πρέπει να πουλήσω 2 καρέκλες. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να κάνω κάτι. Φίλε μου, Τι στέλνει η ιδέα μου. από μένα είσαι εντάξει. Εντάξει. Κάνε χάρη. Χίλια συγγνώμη, Αγοράσουμε την καρέκλα γι' αυτό. Έλα, πάμε. Πάρε με από μένα, πάμε. Πάμε, Πάμε, έλα. Χάρη κάνει, πάμε. Έλα, πάμε. Έλα, σήκω. Βέβαια. Σήκω, πάμε, έλα. Έλα, μαλάκι, πάμε. Σήκω. Πάμε. Πάρε με, έλα, πάμε. Πάτε. Ακολούθησε εμένα. Έλα εδώ. 1 και 35 ακόμα. Πάρε μια καρέκλα και έλα. Πάρτε ρε μαλάκι, έλα. Σε μαθάω κι εγώ, έλα, τις πληρώσω, πάμε, έλα. Παιδιά, μην φοβάσαι, πάμε, έλα, πάρτε και πάμε, έλα. 1 λεπτό ακόμα. Εάν δεν το κάνει, δεν κερδίζεις τίποτα. Μόνο 500 ευρώ. Πάμε, έλα, μαζί μου, έλα. Έλα, Μαρία, Όλες οι καρέκλες από εδώ είναι, ελάτε από εδώ οι καρέκλες, ελάτε. Θα αργήσουμε, έλα χωρικά, ελάτε. Έλα ρε Μαρία, έλα. Έλα, Μαρία, έλα. Θα τα αλλάξουμε. Έλα, για 50 ευρώ μου δίνεις τη δικιά σου να πάρεις αυτήν. Θα τα αλλάξουμε. Πάμε. Όλες. Ελάτε. Έλα, κάνουμε ένα talk show λίγο εδώ. Παρακαλώ, καθίστε. Παρακαλώ, κυρία μου, καθίστε εδώ. Την πρωταγωνίστρια. Συγχαρητήρια. Καθίστε, κύριε μου. Συγχαρητήρια, λοιπόν. Ας κάτσουμε κι εμείς. Καθίστε κι εμείς, λοιπόν. Ευχαριστώ. Να τα πάρουμε λίγο από την αρχή. Καταρχήν είσαι στο πλάκα κάνεις. Φαίνονται ένα. Τι έπαθες, κοτσάκι μου, και έβαζες τα κλάματα. Τι έπαθες? Τι γίνεται εδώ? Παιδιά, ένα γιατρό για τη Μαρία. Ένα γιατρό. Το νεράκι ήρθε εδώ στην κυρία λίγο νεράκι, γιατί δεν έχουμε και λίγο. Γιατί κάνουμε πολύ κακά πράγματα εμείς οι δύο, γενικά. Κάνουμε και καλά όμως. Δίνουμε λεφτά. Τι ανησύχησες? Θα τα μοιραστούμε πάντα. Μπράβο, ξύπνησε! Άνοιξε το μάτι. Έτσι. Και κατάλαβα.